και το γιο σου. Έτσι που τον κανακεύεις θα ρεζιλέψει το όνομα του αδελφού μου. Όλα του τα έδωσα. Του στάθηκα σαν μάνα. Μάνα, θα φύγω στο Παρίσι. Δεν ξαναπαρκάρω. Ό,τι μου ζητούσε το έκαμα. Έχω φίλους εκεί. Θα γίνω χορευτής. Το όνομα του αδελφού του ο γιος μου το κρατάει ψηλά. Γιατί δεν μου λέει τι συμβαίνει. Δεν έχεις παρά να βάλεις φουστάνι. Εγώ είμαι. Νέμεση στο όνομά μου. Δώσ' μου την τσάντα σου να πάω στο θείο μου να μεταμαρώσει. Φωνάξε το να με δει πως μεγάλωσε. Εγώ είμαι άντρας, εσύ είσαι γυναίκα. Κορίτσια, ένας άντρας. Μην τα αφήνεις εμένα, είμαι μάγισσα! Όποιος γουστάρει να με πηδήξει να έρθει στον τρίτο όροφο. Μανά, θα υιοθετήσω παιδί. Αγόρι.